Γάμο το μου κόλλησε. Γάμο τις διαφημίσεις σου. Όλα πάνε στραβά σήμερα. Γεια. Και σήμερα έχουμε καλεσμένο ξανά το φίλο μου. Πάω να ανοίξω το chest. Πάω να ανοίξω το chest. Πάλι καλά που δεν πάτησε πάνω του. Το chest. Και θέλω και λίγο request, σε παρακαλώ φιλαράκι μου. Δώσε μου wizard, please. Οπότε, και όπως είδατε έχουμε giant. Θα το ανοίξουμε σήμερα. Κάτσε, έχουμε το άλλο ένα. Αχανόμαι. Δεν ξέρετε πως αχανόμαι τώρα. Ναι. Ναι. Δεν πειράζει. Πειράζα. Ναι, καινούριο. Επιτέλους, περίμενα τόσο καιρό για καινούριο. Τουλάχιστον, όχι, δεν θέλω να κάνω views. Epic. Ναι, έχω. Αντί για... Ας το σκεφτούμε καλά αυτό, να το κάνουμε. Ναι ρε, σιγά. Ας βάλω και μια φάτσα. Φτάσαμε λίγο λεπτά. Ακόμα. Σίγουρα θα φτάσουμε τώρα. Κοντά. Έχουμε το... Θέλω να γάμισω όλα τα λεφτά μου. Τα βιβλάκια. Θέλω να φτιάξω. Έλα. Πάμε. Μπορώ ξανά. Αλλά πρέπει να χάσουμε. Σε παρακαλώ. Ναι! Λέμε λεφτά! Ωραία, καλά. Ώρα για μάχη. Ώρα για μάχη, να δούμε ποιος θα νικήσει. Την προηγούμενη φορά νίκησα εγώ. Ωραία. Ναι, όπως βλέπετε έχει περισσότερα τρόπια από μένα. Γιατί είναι καλύτερος. Ναι, το ξέρω, δεν μου το λέτε. Γι' αυτό έγινε κάτι. Τις διαφημίσεις μου. Έλα. Yes, ok. Θα κάνει καλή δύναμη. Έλα. Εκεί. Yes, ok. Καλό, πολύ καλά. Έχουμε ξεκινήσει. Nope, shit, fuck me. Γρήγορα. Τελευταία στιγμή γαμώ. Έλα, γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τα baby δεν θέλουν τόσο πολύ δύναμη, πιστεύω. Καλά κάνουμε. Γαμώ. Ζαπ. Έχουμε λόγο. I'm done. I'm just done. Fuck. Απλώς θα βάλω εκεί. Ναι,
Oh my god, όλα πάνε στραβά σήμερα. Όλα όμως. Τουλάχιστον έχουμε μπαλόν. Πρέπει να τα κάνουμε κάτι καλό με αυτό. Τρέχα ηλίθιο. Θα συχαίνω με το μπαλόν γιατί είναι τόσο αργά. Απλώς συχαίνω με το μπαλόν. Run. Happy seconds. It's like a big game. Is up. La. I have to do. Γαμό, χάσαμε. Απλώς το λέω από τώρα, χάσαμε. Νου. Fuck this. Έλα ρε φίλε. Γαμό. Τι στιγμή ρε φίλε ήταν για να βάλω 2-1 και πάλι 2-1, νικάω ακόμα. You son of a bitch. 2-1 από εχθές. Και μην πεις κάτι άλλο. Μπορώ να φτιάξω κλάν. Νου. Ναι. Έφτασα level 7. Έφτασα level 7. Άλλο ένα και μετά θα μπορώ να κάνω. Έφτασα level 7. Ποιος εγώ, ποιος άλλος εγώ, ποιος άλλος εγώ. Αμότες διαφημίσεις σου. Έλα μια γρήγορη. Εντάξει, δεν με νοιάζει. Πάτα το friendly battle επιτέλους. Έτσι μπράβο. Και αυτό θα είναι το τελευταίο battle. Θα το πάω στο τέλος, μην ανησυχείτε. Yes! Νίκησα! 3-1. Αυτό ήταν το τέλος για το επεισόδιο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Κάτσε. Bye. Bye. Όπως την προηγούμενη φορά. Πες bye. Θα τις διαφημίσεις. Πες bye, πες σε παρακαλώ. Πες bye. Λόγια εκείνων, τέλος πάντων. Ναι, θα περιμένω μέχρι να έρθει. Λοιπόν, γιατί δεν έρχεται και του έχω πει τόσες φορές. Ναι, νομίζω ότι θα τελειώσουμε εδώ και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Κάτσε, ήρθε. Έλα πες. Bye, πες να τελειώνω. Πες, please. Πες. Bye.
Son of a bitch. Στο καλό. Αλλά πάνε στραβά σήμερα. Καλά μέχρι να έρθει. Θέλω να τελειώσουμε, αλλά εντάξει. Bye guys.